Ο νομός Εύρου, το πιο ακριτικό σημείο της ελληνικής επικράτειας, είναι ο μεγαλύτερος σε έκταση νομός στη Θράκη. Συνορεύει δυτικά με τον νομό Ροδόπης και τη Βουλγαρία, βόρεια με τη Βουλγαρία, βορειοανατολικά και ανατολικά με την Ευρωπαϊκή Τουρκία και νότια βρέχεται από το Θρακικό πέλαγος. Στο νομό Εύρου συμπεριλαμβάνεται και το νησί Σαμοθράκη που βρίσκεται απέναντι από τις ευκολές του ποταμού Εύρου. Πρωτεύουσα έχει την Αλεξανδρούπολη που είναι το μεγαλύτερο λιμάνι της Θράκης. Το Διδημότυχο είναι χτισμένο στη συμβολή των ποταμών Εύρου και Ερυθροπόταμου 950 χιλιόμετρα βορειοανατολικά της Αθήνας και 40 από τα βουλγαρικά σύνορα. Ο Εύρος, φυσικό σύνορο της χώρας με την Τουρκία, ορίζει την πόλη ανατολικά και σε απόσταση όχι μεγαλύτερη από 1 χιλιόμετρο, ενώ ο Ερυθροπόταμος σχηματίζει τα δυτικά και νότια όρια της. Βρίσκεται σε απόσταση 85 χιλιόμετρων από την Αλεξανδρούπολη και 2 χιλιόμετρων από τα σύνορα της Ελλάδας με την Τουρκία. Σύμφωνα με μια θεωρία, το όνομά της πήρε από τα δίπλα τείχη του κάστρου που ονομάζεται Κικαλές, ενώ σύμφωνα με μια άλλη θεωρία, το όνομα οφείλεται στις δύο αντικριστές οχυρωμένες πόλεις, οι δύο οχυρώσεις, η μία στο σημερινό Καλέ και η άλλη στον απέναντι λόφο της Αγίας Πέτρας. Δύο στοιχεία χαρακτηρίζουν την πόλη και την ιστορία της: η συνέχεια και η πολυπολιτισμικότητά της. Πότε μέσα στην απέναντι πορεία της ανθρωπότητας, η πόλη δεν χάνεται από το προσκήνιο, από την νεολιθική εποχή ως και σήμερα, η πόλη κυριαρχεί, υπάρχει, προσλαμβάνοντας και αφομοιώνοντας λαούς και πολιτισμούς, χωρίς όμως να χάσει την ελληνικότητά της. Η ιστορία του Δημοτικού χωρίζεται σε 5 μεγάλες χρονολογικές περιόδους. Η πρώτη περίοδος περιλαμβάνει τους προϊστορικούς και αρχαίους χρόνους, η δεύτερη περίοδος τη Ρωμαϊκή εποχή και η τρίτη περίοδος τα Βυζαντινά χρόνια και η τέταρτη περίοδος είναι η περίοδος της τουρκοκρατίας και η πέμπτη περίοδος περιλαμβάνει την ιστορία του Δημοτικού κατά τον 20ο αιώνα. Ο λόφος του Καλέ ελέγχει ολόκληρη την περιοχή και προσφέρει ασφάλεια σε αντίθεση με τον ευπρόσβλητο λόφο της Αγίας Πέτρας. Έτσι, όταν τον 6ο μετά Χριστόν αιώνα, ο Ιουστινιανός οχυρώνει μια σειρά από θέσεις ανάμεσά τους βρίσκεται και ο Καλές. Μέχρι την εποχή του Ηρακλείου, αρχές 7ου αιώνα, συνεχίστηκε η κατοίκηση στο λόφο της Πλωτινόπολης. Πιθανώς κάποια βίαιη καταστροφή ήταν η αιτία να εγκαταλειφθεί ο λόφος, και από την εποχή αυτή και μετά το κέντρο βάρους της περιοχής μετατοπίστηκε στο λόφο του Καλέ. Επίσης, κατά την ίδια χρονική περίοδο, αρχίζει να επικρατεί για την πόλη η ονομασία Διδημότυχο. Προφανώς η νέα ονομασία επικράτησε μετά την επανοχήρωση της Πλωτινόπολης και το χτίσιμο του νέου κάστρου στο διπλανό λόφο, φαίνεται ότι υπήρξε η αφορμή να γίνεται λόγος για δίδυμο τείχος. Η αυτοκρατορική επαφή με το Διδημότυχο θα συνεχιστεί και επί της Μακεδονικής δυναστείας, ειδικότερα κατά τη διάρκεια των πολέμων με τους Βουλγάρους. Η καστροπολιτεία της Θράκης θεωρείται στρατηγικής σημασίας. Το 1193 γεννιέται στο Διδημότυχο ο Ιωάννης Βατάτζης, ένα αρχοντόπουλο το οποίο στα δύσκολα χρόνια της Φραγκοκρατίας θα διατελέσει αυτοκράτορας του Βυζαντίου. Ο Βατάτζης θεωρείται από όλους τους ιστορικούς ως ένας από τους πιο επιτυχημένους αυτοκράτορες, καθώς επίσης και ο κύριος συντελεστής στην απελευθέρωση πολλών εδαφών της αυτοκρατορίας, όπως και της ίδιας της βασιλεύουσας, 7 χρόνια μετά την κοίμησή του. Από το Διδημότυχο ξεκινάει το 1205 μια εξέγερση την οποία ακολουθούν και άλλες θρακικές πόλεις με αποτέλεσμα την προσωρινή απομάκρυνση των Φράγκων. Οι εξεγέρσεις του Διδημοτύχου, καθώς και συνεπακόλουθα των άλλων θρακικών περιοχών, αποδείχθηκαν σωτήριες για την αυτοκρατορία του Βυζαντίου. Μετά την εξέγερση του 1205, η πόλη πέφτει κατά σειρά στα χέρια των Βουλγάρων, των Φράγκων, των Ελλήνων, του δεσποτάτου της Υπήρου και το 1241 την απελευθερώνει και πάλι από τους Βουλγάρους ο Ιωάννης Βατάτσης. Ο διδημοτυχίτης αυτοκράτορας απελευθερώνει την ιδιαίτερη πατρίδα του και καθιστά το Διδημότυχο ξεχωριστό θέμα της αυτοκρατορίας της Νίκαιας. Έτσι, το Δημότυχο αποτελεί την έδρα του από όπου συγκεντρώνει τις δυνάμεις του εκστρατείες. Αποκρούει τις επιθέσεις των εχθρών του και όποτε οι στρατιωτικές του δυνάμεις μειώνονται, κλείνεται σε αυτό και σχεδιάζει τις επόμενες ενέργειές του, μαζί με τους στρατιωτικούς ακόλουθους και την αυλή του. Στο δεύτερο εμφύλιο πόλεμο των Παλαιολόγων, κατόπιν εξελίξεων, ο Γιάννης Κατοκρινός πείθεται από τις υποστηρικτές του και στέφεται στις 26 Οκτωβρίου του 1341 αυτοκράτορας των Ρωμαίων στο Διδημότυχο, σεβόμενος όμως και τα κληρονομικά δικαιώματα του νεαρού Ιωάννη V του Παλαιολόγου. Η στέψη πραγματοποιήθηκε στα ανάκτορα του κάστρου, παρουσία υποστηρικτών και συγγενών του Κατακουζινού. Το όλο γεγονός της στέψης του Κατακουζινού στο Δημότυχο κατατάσσει την πόλη, στην κατηγορία των ελάχιστων πόλεων, όπου στέφθηκαν αυτοκράτορες του Βυζαντίου. Τα επόμενα χρόνια συνεχίζονται οι εμφύλιες διαμάχες και το κάστρο του Δημοτικού αποτελεί το μήλον έρηδος. Το 1347 παραχωρείται από το Κατακουζινό στο γιο του Ματθαίο και το 1351 μεταβιβάζει στο μετέπειτα αυτοκράτορα Γιάννη V Παλαιολόγο. Οι εντάξεις και οι εμφύλιες προστριβές συνεχίζονται κατά τα επόμενα χρόνια, με αποτέλεσμα το 1361 το Δημότυχο να καταληφθεί από τους Οθωμανούς. Περίοδος τουρκοκρατίας. Η κατάκτηση του Δημοτήχου από τους Οθωμανούς πραγματοποιήθηκε το 1361 από επιδρομείς που ενεργούσαν οι μη ανεξάρτητοι υπό την ηγεσία του Χατζή Ηλμπέη.
Το κάστρο παραδόθηκε στο Χατζή Ιλμπέι ως αποτέλεσμα της σύλληψης του άρχοντα της πόλης, με τη συμφωνία πως η ζωή και η περιουσία των κατοίκων θα ήταν εγγυημένες. Λίγα χρόνια μετά την κατάληψη, το 1365, το Διδημότυχο αποτέλεσε την πρώτη πρωτεύουσα των Οθωμανών στην Ευρώπη. Στο Διδημότυχο γεννήθηκε και ο γιος του Μωάμεθ του Β, ο Βαγεζίτ ο Β. Το μεγαλύτερο τζαμί στην Ευρωπαϊκή Επικράτεια, το οποίο ξεκίνησε ο Βαγεζίτ Α και ολοκλήρωσε το 1421 ο γιος του Μωάμεθ Α, βρίσκεται στο Διδημότυχο. Αυτό το τζαμί που δεσπόζει στη σιλουέτα της μικρής πόλης εξακολουθεί να στέκεται όρθιο ακόμα και σήμερα. Το γεγονός ότι οι Οθωμανοί Σουλτάνοι ζούσαν εδώ πριν από την κατάκτηση της Ανδριανούπολης και ότι ο Βαγεζίτ Α είχε κτίσει το μεγαλύτερο τζαμί της Ευρώπης στην πόλη, αποκαλύπτει τη σημασία της πόλης σε αυτές τις πρώτες περιόδους. Η αυτοκρατορική παράδοση στο Διδημότυχο τελειώνει με την παρουσία του Σουηδού αυτοκράτορα Καρόλου του 11ου, όταν αιχμαλωτίστηκε από τους Τούρκους, οι οποίοι με μεγάλη συνοδεία μετέφεραν τον Κάρολο και την ακολουθία του στο Διδημότυχο. Κατά το πρώτο μισό του 19ου αιώνα, κτίζει στο Διδημότυχο η μεταβυζαντινή ναή του Αγίου Γεωργίου, Αρμένικος ναός του 1831, Αγίου Αθανασίου 1834, Σωτήρης Χριστού 1846, εντός του κάστρου και της Κίμης Θεοτόκου 1843. Εκτός των τυχών στο βορειοανατολικό άκρο της παλιάς πόλης. Κύριο χαρακτηριστικό των μεταβυζαντινών ναών είναι τα υψηλής καλλιτεχνικής αξίας ξυλόγλυπτα σύνολα και οι πολλές μεταβυζαντινές εικόνες. Ιδιαίτερη σημαντικότητα και αξία κατέχουν οι δύο βυζαντινές αφιπρόσωπες εικόνες, αντίγραφα των οποίων υπάρχουν στο ναό του Σωτήρης Χριστού. Από τα τέλη του 19ου έως και τα μέσα του 20ου αιώνα, συναντάμε εντός του κάστρου νεοκλασικά και νεοκλασικίζοντα αξιόλογα κτίρια, στην παλαιά πόλη του Διδημοτύχου, κάτω από τα τείχη και εντός της σημερινής πλατείας. Μεταξύ των κτιριών της αυτής της εποχής ξεχωρίζει και ο παραδοσιακός φούρνος εντός του κάστρου. Ανάμεσα στα κτίρια αυτά είναι και τα δύο δημοτικά σχολεία, Α και Β, που κατασκευάστηκαν λίγο πριν την απελευθέρωση του 1920. Γενικώς, κατά την εποχή της Οθωμανικής κατάκτησης, στο Διδημότυχο, με τις ενέργειες της τοπικής εκκλησίας καθώς και της δημογεροντίας, καταγράφεται μια έντονη προσπάθεια για τη διάσωση της παιδείας και τη μόρφωση των νέων. Η προσπάθεια αυτή δεν επικεντρώνεται μόνο στην πόλη, αλλά διευρύνεται και στα χωριά. Από το τέλος της Βυζαντινής περίοδου και κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής κατάκτησης στο Διδημότυχο διέμειναν Έλληνες, Τούρκοι, Αρμένοι, Εβραίοι και κατά το τέλος του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα Βούλγαροι. Η πληθυσμιακή αυτή σύσταση του Δημοτήχου διατηρήθηκε και μετά την απελευθέρωσή του από τους Τούρκους το 1920. Η συνύπαρξη αυτών των εθνοτήτων, καθώς και η αυτοκρατορική παράδοση της πόλης, βοήθησαν στο να διατηρηθεί το Δημότυχο σε όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας, αλλά και τις δεκαετίες μετά την απελευθέρωση ένας ακρεφνής αστικός χαρακτήρας. Οι κάτοικοι της πόλης ασχολούνται κυρίως με το εμπόριο, την αργυροχεία, τη χρυσοχοεία και μεταξουργία, την επεξεργασία αγροτικών προϊόντων, την ποτοπία και άλλες αστικές επαγγελματικές δραστηριότητες. Αυτή η πληθυσμιακή σύσταση αλλάζει μορφή κατά τα χρόνια από την απελευθέρωση μέχρι το τέλος του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Το 1922 με 23, με την ανταλλαγή των πληθυσμών, φεύγουν οι Τούρκοι κάτοικοι του Δημοτήχου προς την Τουρκία και αντιστρόφως έρχονται οι Έλληνες κάτοικοι από την Ανατολική Θράκη. Οι Εβραίοι κάτοικοι της πόλης, οι οποίοι έφταναν περίπου τους 1000 το 1943, κατά τη γερμανική κατοχή, μεταφέρθηκαν σε στρατόπεδα συγκεντρώσεως, όπου υπήρξαν θύματα του Ολοκαυτώματος. Ελάχιστοι από αυτούς γλίτωσαν και επέστρεψαν στην πόλη. Η αρμένικη κοινότητα μέχρι τις αρχές του Β' Παγκοσμίου Πολέμου αριθμούσε περίπου 150 άτομα, τα οποία με το πέρασμα των δεκαετιών και τις αλλαγές των συνθηκών έφυγαν από την πόλη, όπου μέχρι και σήμερα παρέμεναν ελάχιστες οικογένειες. Οι Βούλγαροι, οι οποίοι διέμεναν στον Δημότυχο για εθνικιστικούς λόγους, μετά την απελευθέρωση του 1920 επέστρεψαν στην πατρίδα τους. Με τη συνθήκη των Σευρών στις 10 Αυγούστου 1920, ο Εύρος περιήλθε οριστικά πλέον στην Ελλάδα. Στις 7 Απριλίου του 1941, οι Γερμανοί μέσω της Βουλγαρίας ήρθαν στον Εύρο, τον κατέλαβαν και έκαναν τον Δημότυχο έδρα της γερμανικής διοίκησης του νομού Εύρου. Η πόλη απελευθερώνεται οριστικά από τους Γερμανούς στις 29 Αυγούστου του 1944 από το 81ο Σύνταγμα του Ελλάς. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι αποτελούν για τον ελληνισμό της περιοχής την αρχή μιας σειράς μεγάλων ταλαιπωριών με αίσιο όμως τέλος. Με το ξεκίνημα του Βαλκανικού πολέμου του 12, οι Βούλγαροι καταλαμβάνουν όλη τη δυτική όχθη του Εύρου και προχώρησαν σε απίστευτες σκληρότητες εναντίον των Τούρκων. Με την κήρυξη του Β' Βαλκανικού πολέμου του 13, οι Τούρκοι προελάβουν ανενόχλητοι, ανακαταλαμβάνοντας το Δημότυχο. Ένα χρόνο μετά την κήρυξη του Α Παγκοσμίου Πολέμου, η Τουρκία εκχωρήσει στη Βουλγαρία ολόκληρη τη Δυτική Θράκη ως ανταμοιβή για την έξοδό της τελευταίας του πολέμου. Με τη συνθήκη του Νέγη το 1919, η Δυτική Θράκη εκχωρείται από τη Βουλγαρία στις προέχουσες και συνεσπαζόμενες δυνάμεις, με την επωνυμία Διασυμμαχική Θράκη. Η κατάληψη της περιοχής γίνεται τον Οκτώβριο του 1919 από γαλλικά στρατεύματα ενισχυμένα με ιταλικές και βρετανικές δυνάμεις.
Κατά τη συνδιάσκεψη του Σαν Ρέμο τον Απρίλιο του 1920, το Διδημότυχο παραδόθηκε στην ελληνική διοίκηση. 22 Μαΐου 1920, οι κάτοικοι του Δημοτήχου υποδέχτηκαν με ενθουσιασμό το στρατηγείο και τα τμήματα της Μεραρχίας της Ξάνθης.